κούκλα. Καλή είμαι. Φρέσκια, φρέσκια. Το κραγιόν. Δεν μπορούμε να την πούμε την ιστορία με το κραγιόν στον αέρα, έτσι. Έχει πει μια καταπληκτική ατάκα πάντως σε μια κομματική μάζοξη, έτσι με τα Skype, και έχει πει μια καταπληκτική ατάκα σε σχέση με το κραγιόν η Άννα Βαγενά. Να σου πω, εγώ δουλεύω από το πρωί από τις 8.30-9 η ώρα και λες ότι είμαι φρέσκια. Πάλι καλά. Μια χαρά. Δόξα ο Θεός. Λοιπόν, βλέπω τα δελτία τύπου του πολιτικού σας γραφείου που σφυροκοπάτε την κυβέρνηση. Να ξεκινήσετε με τι. Ναι, παρακαλώ. Με το Λάκη. Να πάρω τη σκυτάλη από το προηγούμενο. Παρακαλώ. Ναι. Επειδή και το Λάκη βέβαια τον ξέρω από πολύ μικρό και την εποχή εκείνη και με την Τασούλα. Στεναχωρέθηκα πολύ όταν έφυγε η Τασούλα. Θέλω να πω λοιπόν ότι ετοιμάζω κι εγώ ένα βιβλίο. Έλα, αυτό είναι καταπληκτικό. Το ετοιμάζω, αλλά δεν ξέρω πότε, δεν έχω χρόνο. Μισό λεπτό, θα είναι το υπόλοιπο, γιατί... Προφανώς. Θα είναι το υπόλοιπο, δηλαδή θα είναι η συνέχεια, το Θεσσαλικό μου θέατρο, γιατί εκεί δεν ήταν μόνο η μεγάλη ιστορία του Θεσσαλικού. Ήταν και γνωριμία με τον Λουκιάνο, και οι κοινοί αγώνες, και ο έρωτας, ήταν και άλλα πράγματα. Ή θα είναι μυθιστόρημα, θα είναι η ζωή σας. Όχι ακριβώς, δεν ξέρω πώς είναι το βιβλίο του Λάκη, αν αναφέρεται άμεσα στην Τασούλα. Εγώ δεν θέλω να το κάνω τόσο άμεσο σαν αυτό βιογραφικό. Βεβαίως, εμείς θα είμαστε οι ήρωες και έχει τίτλο «Πάμε σπίτι μας, αγάπη μου». Είναι μια φράση που μου είπε ο Λουκιανός από την εντατική, λίγο πριν φύγει. Μάλιστα. Εκεί που περνούσε, να το πω αυτό για την Άννα, το είχα πει και τότε, αλλά να το πω γιατί η ίδια δεν είχε κανένα κουράγιο και διάθεση τότε να μηνθεί στις επιθέσεις που δεχόταν, όταν είχε κυκλοφορήσει μια φωτογραφία που είχε κουρνιάσει σε ένα καναπέ του Κοινοβουλίου στις ατέλειωτες ώρες των συνεδριάσεων. Εγώ και φαντάζομαι και η οικογένεια και κάποιοι φίλοι ξέραμε ότι τα βράδια η Άννα δεν κοιμόταν. Ήταν στην μονάδα που, τώρα μην βάλεις τα κλάματα, κρατούσε το χέρι του Λουκιανού τα βράδια εκείνα. Ήταν ατέλειωτα βράδια και ξενυχτούσε στο πλευρό του για να του δίνεις κουράγιο, για να μην φύγει μια ώρα αρχίτερα στη μάχη που έδινε. Λοιπόν, πάμε στα άλλα τώρα, τα πιο... Πότε βγαίνει το βιβλίο? Α, ακόμα δεν το έγραψα. Α, εντάξει. Διάλεξες τον τίτλο, αλλά δεν το έχεις ξεκινήσει ακόμη. Θα γράψει τις πρώτες 10 σελίδες, έχει μέλλον. Εντάξει. Άμα στρωθείς εσύ στο μεταξοχώρι εκεί. Μάλλον όταν θα στον πάψω να είμαι βουλευτής. Δεν έχω τώρα χρόνο. Δεν έχω, έχει πάρα πολύ δουλειά. Λοιπόν, βλέπω μια οξύτατη κριτική στην κυβέρνηση. Δηλαδή τα δελτία τύπου που παίρνουμε πολύ καιρό τώρα είναι σφυροκόπημα κανονικό στο Μητσοτάκη, στους υπουργούς, στην κυβέρνηση. Εντάξει, και λίγα λέω καμιά φορά. Είναι ίσως και ο τρόπος που μιλάω εγώ, που είναι πιο άμεσος και λιγότερο με τον τρόπο της πολιτικής ομιλίας που μιλούν άλλοι συνάδελφοι. Γιατί και άλλοι κάνουν κριτική και πολύ σοβαρή κοινοβουλευτική δουλειά. Εγώ έχω μια αμεσότητα στο λόγο μου και έναν άλλο τρόπο και ίσως αυτό τα κάνει πιο αιχμηρά. Η αλήθεια είναι ότι επειδή βιώνουμε μια πρωτόγονη κατάσταση από την άποψη, βεβαίως ήταν και η κατάσταση πανδημίας που περιόρισε πάρα πολλά πράγματα, αλλά βρήκε ευκαιρία η κυβέρνηση μέσα σε αυτή την κατάσταση και νομοθετεί με ένα τρόπο πάρα πολύ αυταρχικό και αυθαίρετο. Αυταρχικό εντελώς, στηριζόμενη στους 158 ψήφους που έχει, στηριζόμενη στην κυριαρχία που έχει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, την ξέρουμε όλοι, τουλάχιστον στα μεγάλα μέσα του κέντρου, της τηλεοράσης κτλ. Ξέρουμε όλοι ότι μονοπολεί την ενημέρωση. Γι' αυτό είναι και μια χτίδα τα μέσα, τουλάχιστον τα δικά μας, τη δικιά μας περιφέρεια, στην Θεσσαλία, και πραγματικά το έχω πει και για τις εφημερίδες και για τα sites και για τα κανάλια, ότι μας δίνουν λόγο, μας δίνουν τρόπο να μιλήσουμε, και αυτό είναι πολύ καλό, γιατί κυρίως στις Αθήνα, στα μεγάλα μέσα, είμαστε κατά κάποιο τρόπο αποκλεισμένοι. Εν πάση περιπτώσει,
Μέσα σε αυτή την κατάσταση λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι έχουμε πολλά να πούμε. Έχουμε πολλά να προσάψουμε στην κυβέρνηση. Κυρίως ότι δεν αφήνει αέρα δημοκρατίας, ανάσα δημοκρατίας. Έχει τσιμεντώσει τα πάντα. Θα αρχίσω από το τσιμέντωμα της Ακρόπολης. Με επιτρέπετε, δεν ξέρω αν μονολογώ, αλλά... Όχι, όχι, παρακαλώ, παρακαλώ, αλλά γι' αυτό σας έχει εξακολουθητικά διαψεύσει το Υπουργείο. Μιλάει για ένα τσιμέντωμα που έγινε πολύ παλαιότερα, δεν έχει καμιά σχέση με τη θητεία της κυρίας Μενδώνη. Δεν ξέρω τι είδε ο κύριος Τσίπρας που πήγε στην Ακρόπολη. Τότε αυτός ο τεράστιος δρόμος που είναι σε λεωφόρος έγινε και αυτό εμείς το κάναμε και δεν το ήξερα. Ο ΣΥΡΙΖΑ το έκανε και αυτό. Όχι, όχι, όχι. Μιλάει για μια παλαιότερη παρέμβαση και όχι επί των ημερών σας. Μα τι, ποιο έγινε ποτέ τσιμέντωμα στην Ακρόπολη, αυτός ο δρόμος. Μιλάει για μια λεωφόρο που ξεκινάει από εκεί που βγαίνει ο Ναπατήρας και πάει μέχρι τον Παρθενώνα μέσα, μέχρι τον Ναό. Είναι δυνατόν τώρα. Τι λέμε, αυτό είναι ένα εξωφρενικό πράγμα. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχει ξεσηκώσει μεγάλη θύελα και στο εξωτερικό και έχει κάνει κακό, αντί να έχει κάνει καλό, στον τουρισμό, τον ποιοτικό τουρισμό, τον τουρισμό που θέλουμε να έχει αυτή η χώρα. Εγώ πιστεύω, και το βλέπω τώρα, το συνδέω με την επίδειξη μόδας του Dior, ότι δεν ήταν τυχαίο το τσιμέντωμα που έγινε άρον-άρον. Δεν ήταν η αμαία, τα άτομα με ειδικές ανάγκες που τα σεβόμαστε όλοι, ήταν μια πρόφαση. Γιατί δεν χρειαζόταν τώρα αυτοί οι άνθρωποι μια λεωφόρο για να πλησιάσουν στα αρχαία, στα μνημεία. Δεν χρειαζόταν αυτό. Μιλάμε για ένα πράγμα φάρου, δεν ξέρω πόσα μέτρα. 3-4 μέτρα είναι. Ένα καρότσι περνάει και στα 2 μέτρα και στα 2,5. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι εκεί. Αυτό ήταν πρόφαση. Κατά τη γνώμη μου, πίσω από αυτό κρύβεται καταρχήν να το πρώτο το πέσκασε. Η επίδειξη μόδας. Αυτή θα γίνει στο Παναθηναϊκό στάδιο. Γιατί να σχετίζεται. Στάδιο. Δεν θα γίνει πάνω στην Ακρόπολη φωτογράφηση. Πάντως η επίδειξη θα γίνει στο Παναθηναϊκό στάδιο. Ναι, αλλά φωτογράφηση θα γίνει εκεί όμως. Και τι, μην κακοπάθουν τα πόδια των μοντέλων. Θα ανεβούν, δεν είναι, ξέρετε πόσα πράγματα. Λέει, θα έχουν δεν ξέρω πόσα καμαρίνια στο παλιό μουσείο. 150 άτομα, συνεργεία, πράγματα θα ανεβούν για να κάνουν αυτή τη φωτογράφηση. Και ξέρετε, επειδή αυτές τις μέρες, χτες το βράδυ, ήταν η επέτειος από τα 80 χρόνια που κατέβασε ο Λάκης Άντας και ο Μανώλης Γλέζος στη σημαία. Ναι, το γράφετε στο σημερινό δελτίο τύπου αυτό. Ναι, και λέω λοιπόν ότι αυτό είναι το ευχαριστώ. Στη μνήμη. Τότε λέω. Ότι γιορτάζουμε ωραία την επέτειο, λέτε εσείς. Πάρα πολύ ωραία. Και λέω, καημένε Μανώλη, καημένε Λάκη, κατεβάσατε την ελληνική σημαία στη θέση της γερμανικής και ανέμισε, έστω για λίγο, όταν προλάβουν να την κατεβάσουν ξανά οι Γερμανοί. Τώρα θα ανεμίζουν τα φωστάνια του. Για άλλα, να μου πείτε και για τα ελληνοτουρκικά, γιατί είναι τέτοια ημέρα σήμερα. Πώς σας φάνηκε η επίσκεψη Τσαβούσογλου? Και η ανακοίνωση της συνάντησης των δύο ηγετών σε 2 εβδομάδες ακριβώς από σήμερα στις Βρυξέλλες. Αυτά είναι θετικά βήματα. Εμείς είμαστε υπέρ του διαλόγου. Βέβαια η Τουρκία δεν είναι ποτέ να της έχεις εμπιστοσύνη. Είναι αυτό που λένε, άμα δώσεις το χέρι σε χαιρετήσει, θα σου λείπουν 2 δάχτυλα, 3 στο τέλος, μετά τη χειραψία. Όχι με το λαό το τουρκικό. Έτσι δεν με την ηγεσία λέτε. Πάντα η τουρκική εξωτερική πολιτική ήταν καλή για τον τόπο τους, για τα δικά τους συμφέροντα και πάντα δεν σου εμπνέει η εμπιστοσύνη να τους εμπιστευτείς. Όμως είμαστε υπέρ του διαλόγου. Δεν μ' αρέσαν βέβαια ο τρόπος που πήγε ο Τσαβούσογλου στη Θράκη και πριν έρθει στην Αθήνα ο τρόπος εκεί ήταν ότι ξέρετε επιμένουμε ότι υπάρχει μειονότητα, ότι καταπιέζεται κτλ. Τα γνωστά. Δεν είναι μια καλή εισαγωγή για όσα πρόκειται να ακολουθήσουν. Αλλά ελπίζουμε ότι θα είναι, γιατί πάντα οι ανοιχτοί διάβλοι, άλλωστε και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τους επιδίωξε τους ανοιχτούς διάβλους και με τον Ερντογάν, το ξέρετε. Γιατί είναι καλύτερη από το να σε μια κρίσιμη στιγμή να μην μπορείς να επικοινωνήσεις. Είναι επικίνδυνο αυτό για πόλεμο, για δεν θέλω μακριά από μας ούτε να το σκέφτομαι. Αυτό λέω λοιπόν, ότι είναι θετικά αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Και επίσης ήταν πάρα πολύ θετική η αντιμετώπιση του προηγούμενη συνάντηση στη Τουρκία με το Δένδια η στάση. Μου θύμισε την αντίστοιχη στάση του Τσίπρα τότε στην κοινή συνέντευξη εδώ στο Ζάπιο.
Θα κλείσω όπως ξεκινήσαμε με δικά σας. Είπατε πριν, θα το γράψω στο βιβλίο όταν τελειώσω με τα βουλευτικά. Αυτή είναι η τελευταία σας θητεία. Όποιος και αν είναι ο ορίζοντας αυτής της θητείας. Όχι, δεν είναι η τελευταία θητεία. Να το ξεκινήσουμε από τώρα. Όχι. Ναι. Δεν είναι. Έχουν όποτε και αν γίνουν οι εκλογές, θα είστε υποψήφια. Εντάξει, τώρα αν. Έχουν μείνει αν σας έχει πράγμα. Ο Θεός καλά, αν είμαστε καλά, θα είστε υποψήφια. Θα είμαι υποψήφια. Να έχουν μείνει στη μέση πολλά πράγματα. Παραδείγματος χάρη είναι αυτή η μελέτη για το Μουσείο του κ. Λελέρ. Αυτή η ιστορία. Που είναι και προσωπικό δηλαδή, σας στοίχημα. Ό,τι ξεκίνησα πριν από μερικά χρόνια, δηλαδή πολλά πράγματα δεν έχω καταφέρει. Δηλαδή είναι κρίμα τουλάχιστον να ολοκληρωθεί η μελέτη, γιατί έγινε με προσωπική φροντίδα και αγώνα με την Λίδια την Κονιόρθο που ήταν τότε υπουργός και δόθηκαν χρήματα στο Δήμο Κιλελέρ και ολοκληρώνεται τουλάχιστον γιατί η παλιά μελέτη ήταν πριν από 20 χρόνια και ήταν ανενεργή, είχε λήξει. Τουλάχιστον να αφήσω πίσω κάτι από αυτή την ιδέα, γιατί είναι σημαντική ιδέα, να μείνει τουλάχιστον επικυρωμένη η μελέτη και να μπουν και οι πρώτες προσπάθειες. Είναι πράγματα που πρέπει να και ξέρετε. Βλέπω ότι, δεν θέλω να περιευτολογήσω, αλλά βλέπω ότι πολλοίς κόσμος μου λέει ότι είμαι χρήσιμη. Και σας ευχόμαστε να το πει και στην κάλπη με την ψήφο του. Ευχαριστούμε, έχουμε καιρό μέχρι τότε. Γεια σας κυρία Βαγενά. Βγάλαμε ειδήσεις σήμερα και ξανά υποψήφια και βιβλίο. Πολλά φιλιά. Βιβλίο είναι στο μέλλον, είπαμε. Αλλά μου έδωσε την αφορμή ο Λάκης. Του εύχομαι καλή επιτυχία και στο βιβλίο και στην περιοδία. Αυτό. Σας ευχαριστούμε και σας φιλούμε σε όλη την οικογένεια, φιλιά. Να πω μισό. Ναι, ότι ναι. Για σεμινάριο περιοδία, ξέχασα, όχι για σεμινάριο, Μαρία, μπερδεύτηκα. Θα κάνουμε περιοδία για αφιερώματα στο Λουκιανό, ναι. Με το Μανώλη το Χάμελο αυτό. Μπράβο. Το καλοκαίρι. Μπράβο. Ναι, θα είναι και τα δικά μας μέρη. Όταν βγει το πρόγραμμα, περιμένουμε ημερομηνίες. Έτσι. Ναι, καλή επιτυχία στη Μαρία την Κυλαϊδόνη με τον Φάμελο σε αυτό το ωραίο αφιέρωμα για τον Κυλαϊδόνη. Ευχαριστούμε θερμά.